3.000 outfit check μετά, ήρθε η ώρα να σας πω τι έχω μάθει. Ή μάλλον την τύφλα μου, αλλά κάτι έχω μάθει κι εγώ. Ότι το ίδιο ρούχο μπορεί να δείχνει τελείως διαφορετικά επάνω σου, μόνο και μόνο επειδή δεν έχει σωστή εφαρμογή. Πάμε λοιπόν να δούμε ένα πάρα πολύ γρήγορο παράδειγμα. Λοιπόν, φοράω εντελόνι και φοράω και ένα τόπο από πάνω. Απλά αυτό το οποίο θα ήθελα να σας δείξω είναι όταν προσθέσω ένα πουκάμισο. Λοιπόν, φόρεσα ένα πουκάμισο. Αυτό εδώ το παντελόνι, όπως βλέπετε, έχει πάρα πολύ μεγάλη καμπάνα. Δηλαδή, είναι αρκετά μακρύ και μακρύνει έτσι τα πόδια μου. Αν αφήσω το πουκάμισο έτσι, αυτόματα αυτό εδώ δεν έχει κανένα στυλ. Κοντένει πάρα πολύ τα πόδια μου. Πάμε λίγο να το αλλάξουμε. Δηλαδή, πραγματικά είναι 3 κινήσεις και θα δείχνει τελείως διαφορετικό. Δεν κόβει τα πόδια μου, φαίνεται ολόκληρο το παντελόνι και η καμπάνα και έχει έτσι ένα ιδιαίτερο στυλ. Και τι έκανα, μόνο 3 κινήσεις σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε. Γράψτε μου στα σχόλια αν θέλεις και άλλα τέτοια outfit tips, γιατί μετά από 3.000 outfit check κάτι έχω μάθει κι εγώ.